παράξενο βράδυ. Ξύπνησα από κάτι που έβλεπα στον ύπνο μου. Έναν εφιάλτη. Εικόνες που δεν μπορούν να φύγουν από το μυαλό μου. Μια σπασμένη βάρκα σε ένα τοπίο άνυδρο, στεγνό. Διψασμένοι άνθρωποι με κοιτούσαν στα μάτια. Οι πόλεμοι στο μέλλον, έλεγαν, θα γίνονται για το νερό. Και στον όνειρό μου αυτό ήταν πλέον πραγματικότητα. Ο άνθρωπος κατόρθωσε να επιβάλλει την κυριαρχία του στη φύση. Η απληστία και το κέρδος ήταν ο μόνος οδηγός του. Και αυτό ήταν η καταστροφή. Καθόμασταν και κοιτούσαμε ανήμποροι. Τεράστια πεινασμένα πουλιά με μυτερά ράμφη ορμούσαν προς το μέρος μας και εμείς δεν μπορούσαμε να ξεφύγουμε. Σαν όλοι μου οι φόβοι να είχαν μπει στις εικόνες αυτών των πουλιών. Είχα αυτό το αίσθημα ότι δεν υπάρχει διέξοδος. Φανταζόμουν ότι το τέλος του εφιάλτη ήταν οδυνηρό. Δεν ήθελα όμως να το παραδεχτώ. Ήξερα μέσα μου ότι υπήρχε κι άλλος δρόμος, πιο φωτεινός. Ήθελα να τον βρω αυτόν τον δρόμο και έτσι αποφάσισα να φύγω σε αναζήτησή του. Ήξερα που θα πήγαινα. Ήθελα να συναντήσω το φως αυτού του άλλου δρόμου. Όσο έφευγα από την πόλη και πλησίαζα πιο κοντά στη φύση, οι εικόνες του εφιάλτη μου έμοιαζαν να θολώνουν, να χάνονται. Μέσα στο καταπράσινο τοπίο, την προσοχή μου τράβηξε ένα σύγχρονο κτίριο ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής. Επιτέλους, ένα κτίριο με μια σύγχρονη αρχιτεκτονική ματιά, απόλυτο όμως συνταγμένο στο φυσικό τοπίο. Αυτός ήταν ο προορισμός μου. Από εδώ θα ξεκινούσε το ταξίδι μου. Μουσείο Περιβάλλοντος Στυμφαλίας. Ένα μουσείο για το περιβάλλον και την αρμονική σχέση του ανθρώπου μαζί του. Ίσως εδώ να έβρισκα κάποιες απαντήσεις. Ίσως εδώ στη Στυμφαλία να έβρισκα τον άλλο δρόμο. Οι Στυμφαλίδες όρνηθες. Ο έκτος άθλος του Ηρακλή. Τα ανθρωποφάγα πουλιά με τα μυτερά ράμφη. Η εικόνα του ονείρου μου ήρθε και πάλι στο νου. Ο Ηρακλής τα έδιωξε από τη λίμνη που κρυβόντουσαν, χτυπώντας τα κρόταλα που του έδωσε η Θεά Αθηνά. Τι να συμβολίζει άραγε αυτός ο μύθος? Και ποιος ήταν πραγματικά ο Ηρακλής? Από αυτό εδώ το μπαλκόνι μπορείς να φανταστείς τους πιο γνωστούς άθλους. Πίσω από αυτό το βουνό είναι η Νεμαία. Εκεί εκτιλήσεται ο γνωστός άθλος με το λιοντάρι. Και δίπλα είναι η αρχαία Λέρνα, όπου βρίσκεται η Λερναία Ύδρα. Και φυσικά μπροστά μας η λίμνη Στυμφαλία. Γιατί όμως τόσοι πολλοί άθλοι σε αυτή την περιοχή? Ίσως η ίδια η λίμνη μας αποκαλύψει τα μυστικά της.
Εδώ στην αρχαιότητα υπήρχε η αρχαία Στύμφαλος. Από τις ανασκαφές φαίνεται ότι η πόλη κατοικήθηκε από τη μέση παλαιολιθική περίοδο. Σήμερα μπορεί να δει κανείς ερείπια από μια πόλη της ύστερης κλασικής και της ελληνιστικής περίοδου. Η έκταση της ίδιας της λίμνης δεν ορίζεται ούτε σε επιφάνεια ούτε σε βάθος. Υπάρχουν περίοδοι που η λίμνη δεν έχει καθόλου νερό και άλλες που το νερό είναι αρκετό έτσι ώστε να γίνει ο τροφοδότης της ζωής της περιοχής. Σε αυτή τη λίμνη συνάντησα τον κύριο Δημήτρη που γνωρίζει τα μυστικά της όσο λίγοι. Από 5 χρονών είμαι εδώ. Γεννημένος εδώ είμαι. Παλιά η λίμνη είχε πολύ αδέλα. Το 58 περίπου έριξαν τα Κυπρίνια. Την αδέλα την παίρνανε για φάρμακο. Τράβαγε το αίμα, τότε κόβανε βεντούζες. Δεν υπήρχε γιατρός να πάρει αίμα να κάνουμε αυτά που κάνουμε το σήμερα. Και μετά ρίξαν τα Κυπρίνια και ξεπατώθηκε η Αυδέλα. Τη φάγανε είναι σαν σκουλική η Αυδέλα. Τώρα τελείωσε η Αυδέλα, φύγαν τα Κυπρίνια, λιγόσεψε το νερό, φύγαν τα ψάρια, δεν έχουμε αυτά που είχαμε τότε. Η λίμνη κάποτε, εκείνα τα χρόνια, δεν μπορούσαμε να πάμε με το κοντάρι. Δεν πηγαίναμε το κοντάρι στη λίμνη μέσα. Ήταν βαθιά η λίμνη. Τώρα το νερό τι να έχει, 2 μέτρα, 3 μέτρα νερό το πολύ άκρατησε. Παλιά είχε 5 μέτρα, 6 μέτρα νερό. Είχαμε την καταβόθα, τράβαγε και νερό είχαμε. Είχε μπάλιζες, είχε βουτυχτάρια, είχε νερόκοτες, είχε πάπιες, είχε πολλά πουλιά. Τότε που τα χρόνια αυτά ήσαν λίγα τα καλάμια γύρω-γύρω. Τώρα έγινε λιβάδι. Το καλάμι είναι ένα πρόβλημα για τη λίμνη. Πέρυσι ο καλαμιώνας είχε σκεπάσει όλη την περιοχή και αυτό επειδή δεν είχαμε βροχές και το επίπεδο του νερού είχε πέσει κάτω από το 1 μέτρο. Αυτές είναι οι ιδανικές συνθήκες για να αναπτυχθεί το καλάμι και να πνίξει όλο τον υδάτινο ορίζοντα της λίμνης. Εδώ στο μουσείο έχουν κατασκευάσει με πολλή επιμέλεια μια μικρή θα λέγαμε προσομοίωση της λίμνης. Πήραν δηλαδή ένα κομμάτι, το έκοψαν και το μετέφεραν εδώ. Σκεφτόμουν πάλι το όνειρό μου. Πόσο εύθραυστο είναι να διαταραχθεί εν τέλει η οικολογική ισορροπία. Οτιδήποτε υπάρχει σε υπερβολική ανάπτυξη, όπως τα καλάμια, δημιουργεί αστάθεια. Όμως ακόμη και αν τα καλάμια εξαφανιζόντουσαν, αυτό δεν θα ήταν λύση. Τα καλάμια είναι χρήσιμα γιατί κατά τη διάρκεια των χρόνων έχουν παρατηρηθεί 150 είδη μεταναστευτικών πουλιών παρά το γεγονός ότι η λίμνη δεν είναι στην απόλυτη γραμμή μετανάστευσής του. Πάρα πολλά είδη παρεκκλίνουν για να ξεκουραστούν, για να γεννήσουν και να περάσουν κάποιο χρονικό διάστημα. Για κάποια είδη πουλιών είναι απαραίτητα τα καλάμια για να μπορέσουν να κάνουν φωλιές, για να γεννήσουν και να επιβιώσουν. Κάποια άλλα είδη όμως χρειάζονται ανοιχτό χώρο, διαφορετικά δεν μπορούν να κυνηγήσουν, δεν μπορούν να προσγειωθούν, δεν μπορούν να επιζήσουν. Άρα πάλι τίθεται αυτό το μεγάλο θέμα της ισορροπίας και ότι το ένα είδος δεν μπορεί να λειτουργεί εις βάρος του άλλου. Ο καλαμιώνας υπήρχε πάντα στη λίμνη. Μην ξεχνάμε ότι σύμφωνα με το μύθο, ο Ηρακλής δεν μπορούσε να δει τις νυμφαλίδες όρνηθες γιατί ήταν κρυμμένες στους καλαμιώνες. Άρα το καλάμι υπάρχει από πάντα στη λίμνη. Δεν είναι κάτι καινούριο. Υπάρχει από τη μυθολογία μέχρι σήμερα. Γιατί ο Ηρακλής ήθελε να διώξει τα πουλιά από τη λίμνη? Ήθελε ο Ηρακλής να διώξει τα πουλιά από τη λίμνη. Η περιοχή έχει καταβόθρες. Εάν λοιπόν είχε φράξει καταβόθρα της Γιδόμανδρας, αυτός ο μεγάλος αγωγός που έπαιρνε το νερό από εδώ και το πήγαινε στο αργολικό πεδίο, τότε το νερό ξεχυλίζει στην περιοχή. Φανταστείτε όλα αυτά τα χωράφια που καλλιεργούμε σήμερα είχαν πλημμυρίσει, τα νερά γίναν ξαφνικά στάσιμα, οπότε ζεσταθήκανε. Και τα πουλιά μένουν λοιπόν εδώ επειδή βρίσκουν ζεστά νερά, αυτόματα η περιοχή χάνει την ισορροπία της. Δημιουργούνται ασθένειες, ο κόσμος αρχίζει και έχει σοβαρά προβλήματα, το άγχος της ελονοσίας απλώνεται παντού και πρέπει να βρεθεί μια λύση. Έρχεται λοιπόν ο Ηρακλής και τι κάνει? Ανοίγει την καταβόθρα της Γιδόμανδρας
Φεύγει το νερό, ξαναδημιουργείται λοιπόν η ροή, η ισορροπία στη φύση και τα πουλιά, αντί να θεωρήσουμε ότι θέλει να τα εξολοθρεύσει, τα βοηθάει να βρούνε το δρόμο τους. Και με αυτό το σκεπτικό μπορούμε να πούμε ότι ο Ηρακλής μπορεί να μην ήταν ένας και μόνο γενναίος ή μύθεος, μπορεί να ήταν μια ομάδα ανθρώπων, ή θα μπορούσε να είναι ένα έργο, ή θα μπορούσε να είναι η οικολογική μας συνείδηση. Στη διάρκεια των αιώνων έχουν γίνει από τον άνθρωπο πολλές προσπάθειες για να διαχειριστεί τα νερά της Νυμφαλίας. Το Αδριάνιο υδραγωγείο κατασκευάζεται από τον αυτοκράτορα Αδριανό, ο οποίος έμεινε στην ιστορία για τα υδραγωγεία που έφτιαξε κατά τη διάρκεια της αυτοκρατορίας του. Πραγματοποιεί λοιπόν ένα τεράστιο μηχανολογικό έργο για την εποχή του, το 130 με 138 μετά Χριστόν, και μεταφέρει νερό από τις πηγές της Νυμφαλίας 84 χιλιόμετρα πιο μακριά, στην Κόρινθο. Και σήμερα το νερό της Νυμφαλίας χρησιμοποιείται για να ποτίζει την καλλιεργήσιμη γη, από το πιο χαμηλό επίπεδο του νόμου Κορινθίας μέχρι το πιο ψηλό ορεινό χωριό. Πολύ χαρακτηριστική περίπτωση προσπάθειας διαχείρισης νερού είναι και οι μελέτες που γίναν το 1900 προκειμένου να μεταφερθεί το νερό από τις πηγές της Νυμφαλίας στην Αθήνα και να πάρει νερό η Αθήνα από εκεί. Κάποια στιγμή ήταν από τις επικρατέστερες προτάσεις που υπήρχαν, αν και στο τέλος αποφασίστηκε να γίνει το έργο του Μαραθώνα. Σε κάθε περίπτωση, το νερό ήταν και παραμένει η πηγή ζωής της περιοχής, το στοιχείο που τη διαμόρφωσε. Το νερό τρέχει και ενώνει όλη την περιοχή. Ο Παυσανίας αναφέρει ότι ο ποταμός Στύμφαλος χάνεται μέσα στη λίμνη και ξαναβγαίνει στον αργολικό κάμπο με άλλο όνομα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το νερό φεύγει από τη λίμνη και πηγαίνει κάπου αλλού. Κάποια από τα εκθέματα του μουσείου αναπαριστούν τον τρόπο με τον οποίο συμβαίνει αυτό. Σύμφωνα με τους επιστήμονες, μέσα στη λίμνη υπάρχουν φυσικές καταβόθρες. Τρύπες δηλαδή, που οδηγούν το νερό με υπόγεια τούνελ σε άλλα σημεία της περιοχής. Μάλιστα κάτω από το μουσείο υπάρχει μια τέτοια τρύπα που άλλοτε καταπίνει νερό για να το οδηγήσει αλλού και άλλοτε βγάζει νερό που έρχεται από μακριά. Με τέτοιες τρύπες είναι γεμάτη η περιοχή. Αδειάζει το νερό της λίμνης η μία, φέρνει νερό και ψάρια από αλλού μια άλλη. Όπως η Λερναία Ύδρα, αυτό το μυθικόν με τα πολλά κεφάλια, εδώ το τέρας είναι το νερό. Άμα του κόψει την πορεία στη μια πλευρά, εμφανίζεται κάπου αλλού. Ο δεύτερος άθλος του Ηρακλή. Ναι, πολύ σωστά. Και τώρα ας βάλουμε πολύ φαντασία να πάμε σε έναν άλλον άθλο, τις Αμαζόνες, και να κάνουμε μία σύγκριση με τις μέλισσες. Οι μέλισσες θυμίζουν πολύ τις Αμαζόνες. Είναι μια κλειστή θηλυκή κοινωνία που τα αρσενικά της φυλής τους δέχεται συγκεκριμένες περιόδους του χρόνου και μετά τους θανατώνουν. Και για να δώσουν το μέλι τους, πρέπει ο μελισσοκόμος Ηρακλής να γίνει αποδεκτός από την κοινωνία. Τα καλάμια που βγάζει η λίμνη, τότε τον Αύγουστο και Σεπτέμβρη ανθίζουν, βγάζουν μια φούντα πάνω. Λοιπόν, και η φούντα αυτή βγάζει γύρι και είναι καλό για τα μελίσσα, για τη μελισσοκομεία. Και πάνε τα μελίσσα, παίρνουν τη γύρι και είναι καλό για το γόνο, κάνουν γόνο τα μελίσσα. Δεν υπάρχει άλλη ανθοφορία τότε Αύγουστο-Σεπτέμβρη για να πάρουν γύρι οι μέλισσες. Και είναι καλό αυτό. Εκτός από τη μελισσοκομεία, γύρω από τη λίμνη έχουν αναπτυχθεί κατά τη διάρκεια των αιώνων επαγγέλματα που δίνουν ζωή στην περιοχή. Γεωργοί, κτηνοτρόφοι, ινοπαραγωγή, τυροκόμοι. Όλα αυτά τα επαγγέλματα
δίνουν αφορμή στο μουσείο για εκθέματα τα οποία γεννούν τις δικές τους ιστορίες. Επαγγέλματα που γεννήθηκαν και προέκυψαν από την ευφυΐα του ανθρώπου να αντλεί δύναμη από το φυσικό του περιβάλλον. Η αλήθεια είναι ότι ο άνθρωπος πάντα έβρισκε τρόπους για να εκμεταλλεύεται τη φύση, τα φυτά και τα ζώα. Όπως τη ζωοπανήγυρη στα Κιόνια. Εδώ στα Κιόνια, μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 70 γινόταν η μεγαλύτερη ζωοπανήγυρη της Πελοποννήσου. Έμποροι και πολιτές μαζευόντουσαν από όλη την Ελλάδα για να πουλήσουν και να αγοράσουν κυρίως μουλάρια και άλογα. Τιμή 6 έως 13.000 δραχμές. Γεια σου Κυριάννη! Ο Κυριάννης κατόρθωσε το 1949 να πουλήσει φοράδα αντί του ποσού των 20.000 δραχμών. Εδώ γινόταν η μεγάλη ζωοπανήγυρη, στα Κιόνια. Εδώ γινόταν η πανήγυρη, γινώσαν αγοροπολισίες, φέρνανε πολλά μουλάρια. Οι μικροπουλητές εδώ από τα χωριά γύρω, από Φενεό, από Στυμφαλία, από Σκοτεινή, φέρνανε από 2-3 ζά και βάλανε μια κορφάδα απάνω στο σαμάρι, ότι πουλιέται να το βλέπει ο βραστής που θέλει μουλάρι, να πηγαίνει να το πάρει. Κορφάδα από καλαμπόκι. Από σίτι το λέγαμε εμείς, καλαμπόκι. Και γινώσανε, φέρνανε γύρια, πρόβατα, σφάζανε. Όλη την ημέρα γινώσανε αγοροπουλισίες για γύρια, για πρόβατα, για μουλάρια, για αυτό ο καθένας που ήθελε να αγοράσει και ο άλλος να πουλήσει. Και το βράδυ μόλις νύχτωνε, πηγαίναμε και καθόμαστε στις μπαράκες, πίναμε την μπύρη μας, το κρασί μας, ό,τι ήθελε ο καθένας, ό,τι φτωχικό είχε, και γλεντάγανε μέχρι το πρωί. Το πρωί ξαναξεκινάγαμε και κάναμε τη δουλειά μας. 5-6 μέρες το πανηγύρι. Ναι. Πόσος κόσμος μπορεί να μαζευόσαν και 2.000 άτομα. Περίπου. Μαζευόσαν κόσμος, πολλής. Χώσανε όλοι οι βλάχοι. Ξέρεις τι γινόταν εδώ απάνω? Βλάχοι. Με πράματα, υπήρχαν και λεφτά, γλεντάγαν ο κόσμος. Με την έλευση των τρακτέρ και των άλλων γεωργικών μηχανημάτων ήταν φυσικό η ζωοπανήγυρη σιγά σιγά να σβήσει. Όταν πέφτει το βράδυ όμως, εικόνες του παρελθόντος ζωντανεύουν, ξεπροβάλλουν από παντού και ξανακατοικούν τον τόπο. Αυτή η κληρονομιά μνήμης βρήκε πλέον τη νέα της κατοικία. Αυτά τα σπίτια, αυτά τα χωριά μπορεί να άλλαξαν. Από τις ασπρόμαυρες εικόνες μέχρι σήμερα όμως, το νερό είναι το ίδιο νερό. Αυτό το ίδιο νερό που τρέχει στις αυλές τους, που τους δίνει τροφή, που ποτίζει τη γη τους. Εφιάλτες και ελπίδες, καταβόθρες και δεξαμενές νερού, άθλοι και μέλισσες. Ένας μυθικός ήρωας που εκφράζει διαχρονικά την οικολογική μας συνείδηση. Όλες αυτές οι ιστορίες μας ταυτίζουν με κάτι. Ξεπερνούν το παρελθόν και το παρόν και μας επιτρέπουν να βρούμε ομοιότητες με τον εαυτό μας και με τους άλλους. Η μια γενιά δίνει το χέρι στην άλλη. Οι ιστορίες περνούν από τον ένα στον άλλο. Όπως η ιστορία της Μονής Ζάρακα, που χτίστηκε από Φράγκους και Ιστερκιανούς μοναχούς το 13ο αιώνα. Τα εντυπωσιακά της ερείπια σήμερα ξυπνούν τους θρύλους των υποτών της τέταρτης σταυροφορίας. Ή όπως η ιστορία του μοναστηριού της Αγίας Τριάδας, που ένας άλλος θρύλος λέει ότι χτίστηκε έπειτα από το επίμονο όνειρο ενός κοριτσιού από την Δροσοπηγή.
Εδώ τα τελευταία χρόνια έζησε η μοναχή Αθαμαήλ, καλλιεργώντας μόνη της το δικό της μποστάνι σε απόλυτη αρμονία με τη φύση στο ναό της Αγίας Τριάδας. Ο εφιάλτης που με έφερε εδώ σιγά σιγά φεύγει. Το ξέχασα. Ένα τέτοιο μέρος είναι σαν ένα μεγάλο ξέφωτο ψυχικής ηρεμίας. Εδώ νιώθεις την αρμονία του κόσμου. Γνωρίζεις την ισορροπία μέσα σου. Αλλά κυρίως αντικρίζεις τη λύση για το παρόν και το μέλλον. Όλο το ταξίδι μου εδώ στη Στυμφαλία ξεκίνησε από την ομορφιά και τη σεμνότητα αυτού του κτηρίου. Μια ισορροπία που δεν επιδιώκει να εντυπωσιάσει, αλλά σε κερδίζει με την απλότητά της. Αυτό το κτίριο είναι το Μουσείο Περιβάλλοντος Στυμφαλίας και η εξωτερική του ισορροπία αντανακλά το περιεχόμενο και το στόχο του. Την αρμονική συνύπαρξη του ανθρώπου και της φύσης. Τα εκθέματά του μας ταξιδεύουν από τη γη και τα νερά της Στυμφαλίας στο μοναδικό βιότοπό της και τη ζωή που άνθησε στις όχθες της μυστικής αυτής λίμνης. Με τη φροντίδα του Πολιτιστικού Ιδρύματος Ομίλου Πειραιώς, αυτές οι όχθες, πέρα από τις στέρεες βάσεις μνήμης, γίνονται μια αφετηρία, ένας βατήρας δράσης που επικοινωνεί με το αύριο. Κοιτώντας λοιπόν αυτό το αύριο, τι προσπαθούμε να κάνουμε? Το πρόγραμμα Live Στυμφαλία είναι στα πλαίσια ενός προγράμματος Live της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου η Τράπεζα Πειραιώς, το Πολιτιστικό Ίδρυμα Ομίλου Πειραιώς, ο Δήμος Οικειονίων, το ΚΑΠΕ, η ΚΟΜ και η Εταιρεία Προστασίας Πρεσπών μελετήσαμε την περιοχή, καταγράψαμε την περιοχή, άρα σήμερα μπορούμε να έχουμε μια εικόνα του πόσο νερό έχει η λίμνη, πόσο βάθος έχει η λίμνη και πόσο είναι η ισορροπία ανάμεσα στον ανοιχτό ορίζοντα υδάτινο της λίμνης και του Καλαμιώνα που αναπτύσσεται και που πάντα υπήρχε στην περιοχή. Με αυτό λοιπόν τον οδηγό προχωράμε και στο δεύτερο στάδιο, που στο δεύτερο στάδιο είναι να κόψουμε τα καλάμια που είναι παραπάνω από αυτά που διατηρείται η ισορροπία και μετά αυτά τα καλάμια να μην τα πετάξουμε, να τα μετατρέψουμε σε πέλετ. Αυτό θα μας δώσει τη δυνατότητα να κάνουμε μια αηφόρο διαχείριση του Καλαμιώνα, γιατί θα μας δώσει τη δυνατότητα και μετά το τέλος του προγράμματος να υπάρχει η χρηματοδότηση έτσι ώστε να συνεχίσει και το σύστημα προστασίας που έχουμε δημιουργήσει και να λειτουργήσει η ομάδα διαχείρισης που αυτή τη στιγμή λειτουργεί στη λίμνη και παρακολούθησης. Ο στόχος μας είναι στο μέλλον να δημιουργήσουμε μια παρακαταθήκη η οποία θα εξασφαλίσει την ισορροπία στη φύση, την ομορφιά στη φύση, σε αυτό που σήμερα όλοι θαυμάζουμε ερχόμενοι στη Στυμφαλία. Το μουσείο χτίζει τις γέφυρες του παρελθόντος με το παρόν και το μέλλον. Πριν από λίγο καιρό ζήτησε από τα παιδιά να ζωγραφίζουν πάνω στους χαρταετούς ό,τι τους φοβίζει. Και τα παιδιά ζωγράφισαν τις Στυμφαλίδες όρνηθες. Σήμερα καρφώνουν τους χαρταετούς πάνω στη λίμνη για να διώξουν μακριά τους φόβους τους. Και μαζί με το δικό τους φόβο διώχνουν και το δικό μου εφιάλτη. Το ταξίδι αυτό ξεκίνησε με αφορμή ένα σκοτεινό όνειρο. Ως μια αναζήτηση ενός δρόμου μπορεί να μας απεκλωβίσει από την περιβαλλοντική καταστροφή του χθες και του σήμερα. Το μέλλον είναι η φόρος ανάπτυξη που σέβεται εξίσου τις ανάγκες του ανθρώπου αλλά και της φύσης. Το Μουσείο Περιβάλλοντος της Στυμφαλίας δείχνει έναν δρόμο. Στο χέρι μας είναι να τον ακολουθήσουμε.